μόλις περάσαμε στο 11ο λεπτό της συνάντησης. Το 0-0 παραμένει. Αρκετοί ποδοσφαιριστές, ο Μπαχράμις το εκτελεί, μπάλα βρίσκει το δοκάρι, μπάλα έχει περάσει τη γραμμή. Και είναι το γκολ. Ναι, ο διαιτητής ο κύριος Αθανασίου υποδεικνύει γκολ. Λέει ότι η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή αφού πρώτα χτύπησε το δοκάρι. Έτσι λοιπόν η ομάδα της Λάρισσας ανοίγει το σκορ στο 11ο λεπτό της συνάντησης και ένα ολόκληρο στάδιο Αλκαζάρ λέγεται στην κυριολεξία. Οι κερκίδες του στάδιου Αλκαζάρ πάλλονται από τη συγκλονιστική αυτή παρουσία των χιλιάδων Λαρισαίων φιλάθλων, από αυτόν τον ανεπανάληπτο κόσμο με τον οποίο οι παίκτες της ΕΛ πανηγυρίζουν αυτό το γκολ. Οι παίκτες της ΕΛ, η ομάδα της Λάρισσας σήμερα θέλει ως βασίλισσα του Θεσσαλικού Κάβου να ξανακαθίσει στο θρόνο της. Ουσιαστικά συνεχόμενο κόρνερ για την ομάδα της Λάρισσας, η οποία αναζητά τον γκολ που θα τη φέρει μπροστά στο σκορ. Και είναι το γκολ, είναι το δεύτερο γκολ, ο Θωμάς Κυπαρίσης το πετυχαίνει. Πάνω λοιπόν που λέγαμε ότι η ομάδα της Λάρισσας αναζητά τον γκολ που θα τη φέρει μπροστά και πάλι στο σκορ. Ήρθε λοιπόν αυτό το γκολ από τον Θωμά Κυπαρίση στο 17ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Για δεύτερη φορά ένα ολόκληρο στάδιο Αλκαζάρ ένα φάουλ λοιπόν εδώ, ο Σερβάν το εκτελεί. Για να δούμε τι κατάληξη θα έχει. Η μπάλα καταλήγει στα πόδια του Νεντέλκοβιτς. Είναι σε εξέλιξη προσπάθεια των παικτών της Λάρισσας και είναι το 3-1. Είναι το 3-1. Ίσως ο καλύτερος επίλογος λοιπόν για την ομάδα της Λάρισσας. Στην πρωταθλήτρια ΑΕΛ έκανε ο πρόεδρος της ΕΠΑΕ Αλέξανδρος Δικουρέζος. Το κύπελλο παρέλαβε ο αρχηγός των Βυσσινή Θωμάς Κυπαρίσης, που ανάγκασε τους 20.000 Λαρισαίους να πανηγυρίζουν έξαλα για την κατάκτηση του πρωταθλήματος, μα πάνω απ' όλα για την επιστροφή της στην πρώτη εθνική κατηγορία.